Έχουμε στην ανοιχτή τηλεφωνική μας γραμμή την υποψήφια βουλευτή με το ποτάμι στη Β' Θεσσαλονίκης, την κυρία Κατερίνα Μάρκου. Καλησπέρα σας, κυρία Μάρκου. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Μένουν 66 ώρες περίπου. Μετράμε σήμερα. Μετράμε και εμείς σήμερα, όπως τα εκλογικά επιτελεία. Δεν ξέρω, εσείς δεν το είχατε υπολογίσει. Δεν ξέρω αν δεν το είχατε υπολογίσει, επειδή δεν υπάρχει σταυρός αυτή τη φορά και εσείς είστε και επικεφαλής. Δεν είχα υπολογίσει τις ώρες. Λέω, ας πούμε, έχουμε 3 μέρες, 4 μέρες, 5 μέρες. Νομίζω εσείς τις βγάζετε κάτι παραπάνω, γιατί τις μετράτε από το τέλος της εκλογικής διαδικασίας και μετά. Ναι, ενώ οι ψηφοφόροι ίσως από την αρχή, από την 7η πρωινή της Κυριακής. Σωστά, έτσι είναι. Πώς βλέπετε τις συγκεκριμένες τελευταίες ώρες της εκλογικής αυτής μάχης, στην οποία χθες ο κύριος Θεοδωράκης, ο πρόεδρος του ποταμιού, εξέφρασε την πεποίθηση, θα λέγαμε, έβαλε τον πύχη στο 10%. Ψηλά. Πολύ ψηλά, και είναι λίγο ρίσκο αυτό, γιατί αν δεν καταφέρει να πιάσει το ποσοστό αυτό και είναι λίγο, κάπως ή αρκετά λιγότερο, ίσως να εκτεθεί κάπως. Λοιπόν, το πρώτο είναι ότι εμείς τρέχουμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα, ενώ εμείς όσοι είμαστε στις λίστες, αλλά ο κόσμος έχει αρχίσει να συνειδητοποιεί ότι έχουμε εκλογές αυτή την εβδομάδα. Γιατί μην ξεχνάμε ότι η προεκλογική περίοδος ξεκίνησε τον Αύγουστο, μήνα που ο κόσμος ήταν στις διακοπές. Και θεωρώ ότι ο κόσμος συνειδητοποιεί ότι έχουμε εκλογές κανονικά αυτή την εβδομάδα. Παρ' όλα αυτά, ναι, εμείς θέλουμε ένα δυνατό ποτάμι, γιατί όσο δυνατό είναι το ποτάμι, έτσι θα είναι και η δυνατή η φωνή μας στη Βουλή και θα μπορέσουμε να επιβάλλουμε όλα αυτά που προτείνουμε τόσο καιρό, το πρόγραμμα που ξεδιπλώνουμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα, την περίοδο την προεκλογική. Αν έχουμε με υψηλά ποσοστά, θα είναι πιο εύκολο να τα επιβάλλουμε στη Βουλή. Όταν λέτε θα επιβάλλετε στη Βουλή απλά, ή εφόσον θα είναι συγκυβέρνηση με το πρώτο κόμμα, όποιο και αν είναι αυτό, κυρία Μάρκου? Φαντάζομαι το καταλαβαίνετε ότι σε περίπτωση που δεν είμαστε στην συγκυβέρνηση, θα κάνουμε μια αντιπολίτευση σκληρή όπου χρειάζεται και θα λέμε τα θετικά όταν υπάρχουν θετικά και θα τα ψηφίζουμε. Τώρα, αν και εφόσον είμαστε στην κυβέρνηση, όσο δυνατό είναι το ποτάμι, θα προσπαθούμε να επιβάλλουμε και όλα όσα έχουμε προτείνει τόσο καιρό. Το οποίο ο στόχος είναι το 10%. Το στόχος είναι όσο το δυνατόν μεγαλύτερο ποσοστό. Βεβαίως, κυρία Μάρκο, εσείς προέρχεστε από μια περιφέρεια η οποία κατεξοχήν έχει αγροτικό κόσμο, έχει βεβαίως και αρκετά αστικά σημεία, ναι, και εδώ στο προδομικό συγκρότημα, αλλά είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της είναι αγροτικός πληθυσμός και ασχολείται με την πρωτογενή παραγωγή. Το κλίμα που εισπράτεται από αυτόν τον κόσμο εκεί, πηγαίνοντας Λαγκαδά, Περιβολάκι, πιο κάτω Καβαλάρι, σε αυτές τις περιφέρειες, ποιο είναι από τον κόσμο? Ο κόσμος, να σας πω την αλήθεια, είναι απογοητευμένος, είναι κουρασμένος, έχει βαρεθεί τις φωνές της τηλεοράσης, θέλει να ακούσει ξεκάθαρα τι πιστεύει ο πρώτος μονομάχος, τι πιστεύει ο δεύτερος μονομάχος, τι είναι αυτό, ποιο είναι το πρόγραμμά του και τι μπορεί να υλοποιήσει. Αλλά κακά τα ψέματα, επειδή έχουν υπογραφεί χαρτιά και αυτό λέγεται μνημόνιο, είναι πολύ μικρό το πεδίο που μπορεί να κινηθεί ο ένας από τους δύο που θα πάρει την κυβέρνηση στα χέρια του. Μέσω των περίφημων ισοδύναμων που λένε όλοι. Που δεν ξέρουμε ποια θα είναι φυσικά, ακριβώς, γιατί κανείς δεν λέει ακριβώς ποια θα είναι. Ακριβώς αυτό, και κανένας δεν παρουσιάζει το πρόγραμμά του ολοκληρωμένα. Είναι απογοητευμένος ο κόσμος, είναι κουρασμένος. Ξέρει ότι πολύ λίγα πράγματα θα γίνουν, έχει βαρεθεί τα ψέματα και αυτό φαίνεται στον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζει τις εκλογές. Δεν θυμίζει καθόλου προεκλογική περίοδο αυτό που ζούμε. Είναι κουρασμένος και απογοητευμένος ο κόσμος, και γι' αυτό βλέπουμε όλοι ανεξαιρέτως καλούν τον κόσμο να πάει να ψηφίσει. Εσείς πιστεύετε ότι οι αναποφάσιστοι, οι όποιοι είναι τώρα, που είναι πολύ μεγάλο το ποσοστό, πάνω από 10%, είναι 2,5 μέρες πριν από την εκλογική αναμέτρηση, πιστεύετε ότι τελικά όσοι πάνε να ψηφίσουν θα ψηφίσουν τα δύο πρώτα τα μεγάλα κόμματα, ή αυτά που διεκδικούν, μεταξύ των οποίων και το ποτάμι,
την τρίτη θέση στο Κοινοβούλιο? Κοιτάξτε, θα είναι ένα ντέρμπι. Από ό,τι φαίνεται θα είναι ένα ντέρμπι. Το 10% είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό, όταν οι διαφορές μεταξύ και του πρώτου και του δεύτερου, αλλά και των μικρότερων κομμάτων, είναι πραγματικά απειροελάχιστες. Θεωρώ ότι θα πάει αναλογικά. Ναι. Θεωρώ ότι θα πάει αναλογικά. Δεν μπορώ να σας πω το τι θα ψηφίσει ο κόσμος, πού θα πάει να ψηφίσει. Από αυτά που αφουγκράζεστε από τον κόσμο που έρχεται σε επαφή. Οι νεότερες ηλικίες είναι αυτές που πραγματικά έχουν χάσει το ενδιαφέρον τους για τις εκλογές, το όποιο ενδιαφέρον, και αν είχαν ποτέ ενδιαφέρον, ενώ οι μεγάλοι είναι αυτοί οι οποίοι είναι πιο σταθεροί και πιο κατασταλαγμένοι, θα έλεγα. Εσείς προσωπικά πώς τους προτρέπετε τις νεότερες αυτές ηλικίες που δεν βρίσκουν δουλειά κλπ? Τι κάνετε, γιατί να ψηφίσουν Ποτάμι? Ποια είναι η προτροπή σας προς αυτές τις ηλικίες? Εμείς δώσαμε έμφαση όλο αυτό το χρονικό διάστημα, όλους αυτούς τους μήνες, και από το Γενάρη που το Ποτάμι είναι στη Βουλή, δώσαμε έμφαση στον ιδιωτικό τομέα, στους ιδιωτικούς υπαλλήλους και στις ιδιωτικές επιχειρήσεις. Μιλήσαμε για τη χώρα των μικρών επιχειρήσεων, γιατί είμαστε μια χώρα που έχει μικρές επιχειρήσεις. Μιλήσαμε έχουμε στόχους και άξονες. Είπαμε για την επιχειρηματικότητα των νέων. Ναι, είναι γνωστά βέβαια αυτά. Το θέμα, ξέρετε, ένα κριτήριο, κυρία Μάρκου, που θα μπει, έντονα θα μπει σε ό,τι αφορά το δικό σας κόμμα, είναι με το που ο ψηφοφόρος θα πιστέψει ότι εσείς διευκολύνεστε να κάνετε την επομένη συνεργασία. Σας είναι πιο εύκολο να κάνετε, για παράδειγμα, με τη Νέα Δημοκρατία από ότι με το ΣΥΡΙΖΑ, ή το αντίστροφο? Σας είπα και πριν ότι οι πολιτικές οι οποίες θα ακολουθήσει το κάθε κόμμα είναι σχεδόν οι ίδιες, γιατί έχουν υπογραφεί κάποια χαρτιά. Από εκεί και πέρα, εμείς κάνουμε προτάσεις που είναι ρεαλιστικές και έχουν σχέση με την Ελλάδα του σήμερα, με τις ανάγκες αλλά και τις υποχρεώσεις που έχει η Ελλάδα σήμερα, ανάλογα και πού θέλει να δώσει έμφαση το πρώτο κόμμα. Για παράδειγμα, ο ΣΥΡΙΖΑ τόσο καιρό έδινε έμφαση στους δημοσίους υπαλλήλους. Η Νέα Δημοκρατία όψιμα άρχισε να ενδιαφέρεται για τους ιδιωτικούς υπαλλήλους, αλλά να μην ξεχνάμε ότι πριν είχε καταστρέψει ό,τι είχε σχέση με τα εργασιακά και τις εργασιακές σχέσεις και δεν έβαλε ποτέ στο τραπέζι τον αναπτυξιακό νόμο. Δηλαδή, εμείς είμαστε εδώ για να παροτρύνουμε και τους δύο να κινηθούν προς αυτό το επίπεδο. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Μάρκου, και σας ευχόμαστε και καλή επιτυχία και φυσικά στο κόμμα σας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.